Γεια σας παιδιά, Γιώργος εδώ και σήμερα έχουμε ακόμα ένα deck profile. Το σημερινό deck profile είναι το Earth Machine Synchro. Γιατί Earth Machine Synchro? Γιατί μας αρέσει το deck, γιατί έχει το καλύτερο archetype όλων των εποχών, μετά του Series φυσικά. Χωρίς πολλά λόγια, πάμε στο deck profile, πάμε στο main deck. Λοιπόν, αρχίζουμε με το Machina Engine. Έχουμε 3 Machina Gear Frame. Το πρώτο, ένα από τα δύο starters του deck με λίγα λόγια. Όταν το κάνεις normal, αντάρεις ένα μάκινα από το χέρι σου. Αντάρεις ένα μάκινα στο χέρι σου. Ναι, καλό θα αυτό. Μετά έχουμε έναν Αγκλασπάρε που ο Αγκλασπάρε όταν τον αντάρεις έρχεται special και στο normal special πετάει ένα μάκινα στο grave. Μετά έχουμε από τα μεγάλα μάκινα έχουμε ένα fortress. Λοιπόν, αυτό μπορείς να το κάνεις discard με το effect του, αυτό και ένα άλλο. Γιατί πρέπει να είναι level 8 και να το φέρει special και μετά δεν ξέρω αν έχει άλλο effect. Άμα σπάσει από battle target μια κάρτα, τον τυπάλου σπάσει. Okay. Είναι γενικά καλό. Διαβάστε. Αυτό ήταν αρκετό. Λοιπόν, έχουμε ένα Citadel, αυτή βλάκ. Όχι. Επειδή παίζω εναντίον του deck και δεν το χρησιμοποιώ όντως εγώ, το μόνο που μου έχει κάνει ο Citadel είναι να με ενοχλήσει. Αλλά actually είναι πολύ καλή κάρτα. Είναι στο grave, όταν είναι στο grave και σπάσει ένα Earth Machine. Το φέρνει special ή ένα machine. Κάτι από τα δύο. Εντάξει. Μετά το τελευταίο beatstick των μάκινα, ο Ruin Force. Αυτό. Ωραία stats. Πολύ ωραία stats. Κάνει fog. Πάρα πολύ ωραία stats. Αυτό το μπιφτέκι. Αυτό το μπιφτέκι, ναι. Φαίνεται τότε. Δεν έκανε focus κάμερα. Ο Ruin Force, αυτό το πράγμα λέει κάνεις bans από το grave σου, level 12 πράγματα που κάνουν add up to level 12, κάτι τέτοιο και το φέρνει special και άμα σου κάνει ο αντίπαλος effect στο battle phase κάνεις half τα life points σου, negate το effect και μετά half και τα life points του αντίπαλου. Μετά έχουμε για το Infinity Track 3 Harvester που στο normal special αντάρει ένα Infinity Track εκτός από τον Harvester. Μετά έχει άλλο effect που κάνεις target ένα άλλο μαζί στο field σου και κάνεις combine τα level τους, δηλαδή και ο Harvester και το άλλο Machine Monster θα πάει π.χ. level 20 ας πούμε. Δεν θα πάει level 20, προς Θεού. Μετά, ένα Uncon Drill, αυτό στο Normal Special φέρνεις ένα Earth Machine από το χέρι σε defense, εκτός το Uncon Drill. Και έχει το ίδιο effect με τον Harvester που ξέρεις, target ένα άλλο Machine, κάνει τα level, κάνει το ίδιο level, δηλαδή 4 συν 5, 9 και μπλα μπλα μπλα. Δεν το έχουμε τα μαθητικά γενικά, δεν ξέρω πώς το βρήκαμε την πρώτη. Μετά έχουμε 2 Dozer που και ας μην παίζω το deck τόσο πολύ, γενικά καθόλου. Ξέρω ότι αντί για τον ένα Dozer θα έπρεπε να ήταν ένας Road Roller που πάνω κάτω το τι κάνει έχει το effect όλων των Infinity Tracks των μεγάλων που είναι tribute ένα machine. Tribute ένα Earth Machine, φέρει το special και αυτός λέει ότι στο special μπορείς να φέρεις άλλο ένα χωρίς τα effect σου. Και είναι μια χαρά, είναι πολύ καλό. Ο Brutal Dozer είναι αυτός. Ο Road Roller έχει το ίδιο effect, μπλα μπλα, αλλά άμα τον έχεις βάλει κάτω από εξής, γυρνάει όλο το τέταρτο του αντιπάλου σε defense. Δεν τα κάνει negate, απλά τα γυρνάει σε defense. Ένα μικρό ψέμα. Ο Road Roller δεν έχει το ίδιο effect με τα άλλα. Δεν κάνει tribute με αυτόν. Όχι. Έρχεται όταν κάνει tribute ένα machine. Τέλεια. Ναι, όπως είπα δεν έχω παίξει το deck, οπότε έχω τον ειδικό εδώ πάνω. Λοιπόν, έχουμε έναν Trencher. Ο Trencher έχει το effect. Αυτός το έχει, το έχει. Ναι, αυτός το έχει το tribute. Και το φέρνει σε defense. Μετά μπορείς να το κάνεις bans από το graveyard σου. Target ένα level 5 ή λιγότερο Infinity Track Monster στο grave. Φέρει το σε defense. Αυτό. Μια χαρά. Μια χαρά καρτούλα και secret. Δεν ξέρω καν από ποιος ήταν, είναι secret οπότε είναι όμορφο. Μετά έχουμε έναν Tunneler. Ο Tunneler είναι πάνω κάτω από το Power για τη Machine. Έχει το effect των μεγάλων Infinity Track. Tribute, special. Άμα είναι στο, άμα πάει στο grave, όταν πάει ή άμα πάει. Μπάνεις αυτό από το graveyard σου, οπότε οποιαδήποτε στιγμή το κάνεις μπάνεις από το graveyard σου. Κάνεις target 5 Earth Machine στο grave σου και θα βάζεις 2 κάρτες. Είναι once per turn, δεν είναι once per duel. Nice. Όχι ότι δεν έχω δει λίστα με 2, αλλά δεν έχω δει και πολλές λίστες με Earth Machine. Ένα Earth Machine που ξέρω πως δουλεύει είναι ο Regulus. Γιατί το έπαιζα στο Trapper, ξέρεις κάτι.
Ναι, ο Regulus. Αυτό το πράγμα είναι ένα Omni-Negate που τέτοια decks που χάνουν πολύ σε Nibiru, όπως το Hero, ενώ αυτά τα deck που χάνουν στην Nibiru αρκετά εύκολα, ένας Regulus είναι αρκετά καλός γιατί το ενέχει στο endboard σου σαν ένα form of negate για τον αντίπαλο. Ή ξέρω εγώ, μου σου κάνουν evenly match που και αυτό είναι κάτι που χάνεις από αυτό. Τέλος πάντων, πάμε στο Synchro Engine που λέμε, που είναι τα tuners, τα Earth Machine tuners που είναι Karakuri. Παίζουμε δύο strategies. Δεν θα το πω το όνομα. Το έχετε καταλάβει. Νομίζω δεν χρειάζεται να το. Δεν χρειάζεται να του πει ολόκληρο το όνομα. Karakuri Strategist Model 248. Ναι, άστο. Τέλος πάντων είναι ένα tuner που, που λέει ότι στο normal special. Ναι. Select. Κάνε focus. Select one monster in the field changes battle position. Οπότε τα τεράτα που λένε δεν μπορείς να κάνεις target. Όχι, δεν το κάνω target, το κάνω select. Όχι, μην το κάνετε έτσι, θα φάτε hate. Τέλος πάντων, level 3 tuner. Με αυτόν εδώ, αυτοί οι δύο απλά σου ανοίγουν τα σύγκροπες. Δηλαδή αυτό normal summon. Φέρνεις αυτό και ναι, σύγκρο. Λοιπόν, έχουμε ένα βαρέλι. Karakuri βαρέλι. Αυτό είναι και pet στο Master Duel. Φιλαράκι όπως τα λένε στο Master Duel. Τέλος πάντων, δεν έχει κάποιο καλό effect του. Αν θέλει δύο ατάξεις να σπάσει. Σιγά το πράγμα. Θα το κάνω remove. Τέλος πάντων, είναι level 2 tuner, είναι καλό γιατί άμα βγάλεις τον 8 Karakuri από το extra deck μπορεί να φέρεις αυτό και τα Baron. It's Baron, bro μου. Μην γκρινιάζει για Baron, όποιος γκρινιάξει Baron θα του βρω το σπίτι και θα το κάψω. Όχι, μην τους κάψεις στα σπίτια. Νομίζω τα θένε. Όχι. Τέλος πάντων, δύο βάτραχους. Όχι βατραχούς. Αυτό είναι level 1 tuner, είναι... Lefrog. Ναι, είναι αρκετά καλή κάρτα γιατί έχει και το effect στο graveyard που το κάνεις banish και κάνεις target να κάνει. Λοιπόν, αλλάζεις για να position Karakuri. Δεν ξέρω, κάνει target. Ναι, το κάνεις target για να του αλλάξεις το position. Ωραία. Ναι, και οι Karakuri, οι καλοί Karakuri, έχουν effect το να αλλάξουν position κάποιους άλλους Karakuri για αυτούς τους. Π.χ. ο 9 και ο 8 άμα αλλάξουν Karakuri position έχουν effect, θα τα πούμε μετά. Μετά πάμε στα τρένα, έχουμε το Πολικό Express, το Dairy Crane, που άμα κάνεις, άμα ένα Earth Machine έρθει normally special εκτός το damage step, μπορείς να κάνεις special από το χέρι σου με μισά stats. Μια χαρά! Μετά έχουμε το Super Bullet Express, Πολικό Άγιος Βασίλης χοχοχο, που άμα υπάρχουν Earth Machine στο field στο board σου, minimum ένα, μπορεί να κάνεις special από το χέρι, αλλά για να κάνει battle θέλει να κάνεις discard 2 κάρτες, να κάνεις send 2 κάρτες που κάνεις control. Μετά έχει το effect ότι στο end phase, άμα είναι στο graveyard, επειδή στάλθηκε εκεί πέρα αυτό το γύρο, το έρχεται να μασίνει στο grave σου και πάρ' το. Μόνο το γύρο που στάλθηκε, όχι το κρατάς στο grave σου και αντάρεις κάθε end phase. Τέλος πάντων, τα τελευταία 3 monsters στο main deck είναι 3 as blossom γιατί εντάξει, είναι generic hand, είναι generic asphalt. Δεν παίζουμε άλλο monster hand, π.χ. που παίζανε και θα περιμένουμε και τα 3 draw στο main. Όχι, τα draw τα έχουμε κρατήσει στο side deck. Πάμε τώρα στα spells. Πάρα πολλά spells. Τρέχει forward, αυτό στο activation αντάρει ένα μάκινα. Also μπορείς να το κοτσάρεις. Λάθος, όχι μάκινα, infinite track. Infinite track. Λάθος κάρτα, αυτή αντάρει μάκινα. Κάνεις activate, κάνεις. Τέλος πάντων, αυτό αντάρει infinite track activation. Also μπορείς να το βάλεις κάτω από ένα εξής. Αυτή μας είναι εξής. Machine. Με Clockwork Knight μπορείς να το βάλεις στο Redoer και ο Redoer να σου κάνει draw 1. Κοίτα να δεις, έτσι κι αλλιώς μπορεί να το βάλεις κάτω σε ζούς, που νομίζω είναι καλύτερο να μπει κάτω από ζούς. Anyway, πάμε στα επόμενα 3 spells που είναι τα 3 μάκινα redeployment. Τα 3 μάκινα redeployment. Λοιπόν, αυτό το κάνεις activate, discard μια κάρτα, παίρνεις 2 μάκινα με διαφορετικά ονόματα ή discard ένα μάκινα και παίρνεις 2 μάκινα με διαφορετικά ονόματα από το deck. Λοιπόν, είναι και αυτό ένα από τα start, γιατί το κάνεις activate, κάνεις discard κάτι, παίρνεις σαν κλασπάρι και φόρτες εκεί. Και απλά κάνεις το κόμπο σου. Ξέρω ότι ο Αντάρης το κλασπάρει, γιατί special και whatever. Μετά, Treasure Schedule, Urgent Schedule, μπρο μου το είπα λάθος. Λοιπόν, το Urgent Schedule, άμα ο αντίπαλος έχει παραπάνω από σένα, activate, φέρνεις ένα level 4
ή λιγότερο και ένα level 5 ή παραπάνω Earth Machine από τον deck σου. Πάνω κάτω μπορείς να το κάνεις active και να κάνεις να αρχίσεις τα synchro play σου, αλλά ό,τι τελευταίο spell, γενικά τελευταίες πάνω κάτω κάρτες είναι ένα Coldbite γιατί το deck χάνει πολύ εύκολα στις hand trap και 3 Imperm γιατί Imperm, good card, χρειαζόμαστε μερικά negate στο field και ναι. Πάμε στο extra deck, λοιπόν έχουμε 3 Infinitrack Goliath που ένα link, ένα για Infinitracks. Also μπορείς να το βάλεις σε εξής από το grave. Άμα γίνει send στο grave, target ένα εξής machine σου, το βάζεις σε material και δεν μπορεί να καταστραφεί από card effects. Το εξής, το παίρνει σαν effect. Πες με ένα Platinum Gadget που όσες φορές έχω μιλήσει με το φίλο μου από δίπλα για αυτή την κάρτα, του λέω να την κόψει γιατί δεν μ' αρέσει, δεν ξέρω. Αυτή η κάρτα κάτι μου βγάζει και δεν μ' αρέσει, δες το, είναι άσχημο. Μια χαρά είναι. Ρομπότ είναι, τα ρομπότ είναι ωραία. Οκ, Φράγκη. Τα ρομπότ είναι cool. Οκ, Φράγκη. Σούπερ. Τέλος πάντων, όταν γίνει link summon στο main phase σου, μπορείς να κάνεις special summon level 4 ή λιγότερο machine από το χέρι σε ένα από τα δύο zones που δείχνει. Τώρα γιατί δεν παίζουμε Genius, γιατί δεν έχουμε. Λογικά θα παίζα Genius εδώ πέρα στη θέση του. Λοιπόν, ένα double-headed Anger Knuckle. Ναι, ο αδερφός θα σε δει, ρε. Είναι νευριασμένος. Νευριασμένο Knuckle. Εντάξει, δείξει το ρομπότ τώρα και άστο. Σαν τρένο είναι. Τέλος πάντων, δεν μπορεί να γίνει link material. Στο main phase quick effect, send ένα τέρας από το hand fill στο graveyard και τώρα κάνει special ένα level 10 machine από το grave σου, χωρίς effect σου. Και μετά, άμα αυτό γίνει send στο graveyard, στείλε μια άλλη κάρτα από το field στο graveyard και φέρ' το. Αυτό. Μετά παίζουμε από generic rank 4 Redoer, γιατί είναι πολύ καλή κάρτα Redoer. Και πάμε στα πράγματα που τους βοηθάνε με τα combos, όπως το Spring and Merrymaker, που δεν βοηθάει τόσο πολύ με τα combos όσο βοηθάει ο Sargas πατάς από πάνω του, γιατί ο Sargas είναι απλά μια πάρα πολύ καλή κάρτα, έχει effect άμα γίνει detach ένα εξής material και κάνει spin ή destroy κάτι. Και ναι, είναι γενικά πολύ καλό. Direct Ethereum. Ναι, I guess μπορώ να πω και αυτό που είναι ο main λόγος που υπάρχει στο deck, οπότε ναι. Πάμε στο Riverstorm, όπου ο Riverstorm detach ένα material και take ένα αριθμό. Ναι, η κάρτα λέει take. Take ένα αριθμό είναι από το deck σου και πάρ' το υπέραδο. Ναι, πέτατο, θα το κάνεις από τρένο, θα το κάνεις αεροπλάνο. Τι 20-24 λογικές είναι αυτές. Ότι άμα πάει στο grave σου, άμα είναι στο grave σου, tribute ένα Earth Machine Link και φέρ' το. Ναι, κάνε tribute τον Goliath για να φας πιο γρήγορα την Nibiru, εννοώ. Τι. Λοιπόν, ένα Earth Slicer. Τέλος πάντων έχει καλά effects, αυτός δεν έχω κάτσει ποτέ. Δεν μου έχουν βάλει ποτέ Earth Slicer. Λοιπόν, να το εξηγήσω εγώ. Ναι. Κάνεις detach όσα material θες από κάτω και κάνεις destroy τον αριθμό. Πες ότι κάνεις detach 3, κάνεις destroy 3 κάρτες στο field. Που λέει ο λόγος μπορείς να κάνεις και τον εαυτό του και άλλες κάρτες στο field σου και κάρτες στο field του αντιπάλου, spells, traps. Οπότε μπορείς να τους πάσεις και backrow άμα θες να τους πάσεις backrow. Έχει και το effect με το Riverstorm το δεύτερο, ναι, που κάνεις tribute το Goliath, ξέρω που το φέρνεις. Υπάρχει άλλο Infinite Rank εξής, Link. Ναι, ένα Link 3, αλλά... Αυτό δεν θέλει εξής τέρατα. Ποιο? Ένα Fortress φάση, όχι. Νομίζω ναι, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, δεν το είμαι παίζουμε σίγουρος. γιατί είναι Ναι. καλό, μετά... Zeus! Ο Divine Arsenal AA Zeus. Sky Thunder. Που πήρε animation πρόσφατα, τέλος πάντων. Zeus σε deck που μπορεί να το κάνεις hard make το Zeus. Μπορεί να κάνεις ένα τρένο και το Harvester και να τους κάνεις 12 και να κάνεις Zeus. Αλλά ποιος το κάνει αυτό, Αναρωτιέμαι ποιος. Σε σένα μιλάω, ξέρεις ποιος είσαι. Τέλος πάντων, πάμε στα Synchros, που τα Synchros είναι πολύ απλά. Καρακούρι και ένας μπαρόν. Εφτάρεις, on summon effect φέρε καρακούρι από το deck. Also target ένα καρακούρι έξω του position, τίποτα άλλο. Οχτάρις, on summon effect φέρε ένα καρακούρι από το deck σου. Άμα αλλάξει ένα καρακούρι battle position τράβα μία.
Εννιάρης, on summon effect φέρει ένα καρακούρι από τον deck σου, το ξέρω πάρα πολύ. Πάρα πολύ διαφορετικό. Ναι, αυτό στο να αλλάξει ένα καρακούρι battle position. Κάνει μπάνι με κάρτα του αντιπάλου. Και τελευταία, παντοτινή, η γαμάουα κάρτα. Μπαγόντε φλέο. Γάλλη. Βάλε την μπαγκέτα έτσι εδώ πέρα να βγαίνει μια μπαγκέτα. Όχι, μην βάλει. Άμα βάλω μπαγκέτα στο editing. Εντάξει, είμαι θεός. Θα βάλω. Λοιπόν, ο Baron είναι πολύ καλή κάρτα. Negate, βγάζει και με το Regulus. Με αυτά δεν βγάζει την Negate, δεν βγάζει με αυτό. Γενικά το deck είναι αρκετά καλό. Πάμε να δείξουμε τώρα εκεί πέρα ένα side deck που φτιάξαμε. Εντάξει. Το μαγειρέψαμε στη Σισόμπα. 3 Nibiru γιατί who wants a board you can have big rock. 3 Lancia cause fuck evenly matched. 2 Drone Lockbird γιατί δεν είχαμε άλλο. Ένα Harpy's Feather Duster γιατί we hate back row. 3 Cosmic Cyclone γιατί ωραίο field spell, όχι άλλο πια. Και μετά 3 Debanner γιατί δεν θα κάνεις μόνο εσύ, δεν θα κάνεις Fusion Summon βλάκα Branded Fusion ή βλάκα ήρωα ή γενικά πάμε στα combos μωρέ τώρα με το πολυλογάμο. Πάμε τώρα, intense Yu-Gi-Oh! Shuffling moment. Πω ένα shuffling. Ναι. Φόβομαι και. Ούτε σε καζίνο να ήμασταν, βρε. Πάμε για full combo τώρα. Πω, τι ωραίο χέρι δεν αυτό. μπορείς να βγάλεις combo. Είναι full combo. Ωραία, θα κάνουμε activate forward για να φάμε εδώ την άσο. Μόνο που η καρακούρια έπρεπε να είναι στο deck. Το μόνο μου παράπονο. Εδώ πέρα έχουμε αρκετές επιλογές. Ναι. Ωραία. Αλλά εδώ πας για τέτοιο. Ναι, για τον Archon Drill. Για να βγεις στα synchro plays. σου. Οπότε, normal summon effect. Effect και special αυτό. Effect mandatory να αλλάξει position. Γι' Ναι. αυτό Δυστυχώς είναι mandatory να αλλάξει. synchro shogun. Όχι shogun, shogun. Βγάζουμε shogun, αλλά δεν πειράζει. Bouret effect. Να κάνει special από το deck. Βάτραχο, βαρέλι. Synchro. Σε κοιτάει με παράπονο ο Βάτραχος. Θα σου φίξει την ψυχή, πρόσεχε. Μετά τώρα, εδώ έχεις το effect να φέρεις αυτόν για να κάνεις baron, αλλά δεν ξέρω το κάνεις. I guess θα κάνουμε baron γιατί μπορείς ο baron. Και ναι, αυτό είναι το endboard. Ναι, Αυτό. I guess, ναι, πολύ καλό endboard. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα ακόμα. Ναι, αυτό δεν ήταν τόσο πολύ κόμπο, απλά σας δείξαμε έναν τρόπο να βγάλετε μπαρόν. Μόνο έτσι βγάζεις τα σύγκρο πάνω κάτω. Ναι. Η καρακούρη είναι για να βγάζεις τα σύγκρο. Αν είχαμε ένα από το μεγάλο Infinite Trax θα γίνει καλύτερα. Και είναι deployment, I guess. Α, ναι, μπρικάραμε. Well, yes. Ναι. Normal Βασικά, όχι. effect. Πετάμε τον Citadel. Μετά Trench. Nope. Όχι. Δεν μπορείς, λέει tribute ένα Earth Machine. Όλα λένε τρίπει τον Earth Machine. Ναι. Set 2 Ναι, αυτό δεν ήταν playable hand. το set 2, αυτό ήταν brick hand. No shit. Νομίζω το καταλαβαίνετε και μόνοι σας. Το βλέπετε level 5 και level 4 που δεν είναι starter. Α, τι ωραίο. Τι ωραίες 3 κάρτες αυτές. Όχι ρε. Όχι. Είπαμε ωραίος ο Harvester, αλλά όχι 3 φορές. Ωραία. Normal Harvester effect. Ας πάρουμε. Όχι. Έχουμε τώρα. Αυτό. Καλά, εκεί άμα θες παίρνεις και τον Angle Drill. Εγώ θα πάρω τον Tunnel για μπας και τραβήξω κάτι και ξεμπρικάρω. Αφού τον Tunnel το κάνεις special με τον Dozer. Α, true. Α, true. Εδώ παίρνεις τον Archon Drill. Why? Είτε για να έχεις follow-up μετά ή αλλιώς παίρνεις τον Dredger. Αυτό σου είπα να κάνω. Καλά, πάρε τον Dredger. Καλά, δεν θα κάτσω να κάνω argue. Και επειδή θέλουμε να βγάλουμε τον Βλάκα. Κάνεις link 1. Από εδώ είναι link 1. Μετά Dozer Tribute, Ferno, Dozer Effect, Κάνεις special. Tunneler.
Δεν μπορείς να σπαμάρεις αυτό που κάνει για το Link 1, μπας και φουλάρεις λίγο το Graves. Κοίτα, άμα θες μπορείς να κάνεις κι άλλο Link 1, να το κάνεις tribute. Tribute, Αυτό. Trencher. Μετά. Δεν είναι καλά αρκετά. Φέρε βρε το εξής. Ναι, παίρνεις River Stormer και μετά River Stormer detach αυτό και παίρνω Regulus ή είναι Earth Machine, οπότε μπορώ Κοίτα, εκεί άμα θες μπορείς να κάνεις send για να κάνεις μετά τον Tunneler και να κάνεις από κίνδρο 2. οπότε μπορώ να πετάξω ό,τι να είναι. Ναι, απλά στέλνεις ένα Earth Machine. Πετώ το Fortress. Γιατί, why not. Γιατί είναι ο Fortress. Γιατί είναι το Fortress, μετά μπάνεις, ψαφράρουμε αυτά εδώ πίσω στο deck και ελπίζουμε να μην μπρικάρουμε. Γιατί άμα μπρικάρουμε ωραίο. Oh my god. It is playable, the hand was playable, but I guess. Τελευταίο, άμα ξαναμπρικάρω, εντάξει. Well, ναι. Εντάξει, αν ανοίγεις τόσο πολλά Infinite Tracks δεν είναι τόσο καλά, I guess. Πριν που έκανα ένα tense off camera, όντως έβγαλα full combo. Είχα γεμίσει τον board μου πράγματα. Αλλά όχι. Ανοίξω την κάμερα, με καταραστεί. Κάσε κολοκόρατο. Δεν ξέρω αν το ακούτε, αλλά πέρασε κοράκι. Α, δεν έριξα 10 άσπλος μου. Και τα δύο starters στο χέρι μας. Insane. Καλά, μόνο που το ένα κάνει το effect του και όταν γίνει Special Summon. Μαντέψε ποιο από τα δύο είναι. Το ωραίο. Ναι. Λοιπόν, πάμε για Harvester. Πάμε για normal gear frame effect. Θα κάνω τι σκέφτηκα. Συνήθως δεν σκέφτομαι. Οπότε παίρνουμε Anglaspire special effect, Anglaspire πετάω. Είμαι Batman. Πετάω Citadel ή Fortress ή ό,τι θες εκείνη τη στιγμή. Ειλικρινά δεν παίζει και πολύ σημασία. Μετά πάμε Merrymaker. Όχι ρε Slicer, Sargas ρε αδερφέ μου. Sargas effect. Regulus equip το Citadel και πας. Λοιπόν, δεν θα κάτσω να κάνω άλλα combos. Θα τελειώσω εδώ το βίντεο. Θα έχετε εδώ πέρα τις πανέμορφες κάρτες και θα φέρω και τον καρακούρι να κάνω το άλλο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά, ελπίζουμε να σας άρεσε. Γράψτε μας στα comment οι αγαπημένες σας κάρτες αυτό το deck εκτός του Regulus, γιατί ξέρουμε ότι όλους αρέσει το Regulus. Στο main deck όχι στο extra deck, γιατί στο extra deck είναι λίγο obvious όσο και Oridur. Ναι, και Oridur και ο Baron. Ναι, γράψτε μας στα comments εκτός το improvement του κύριου Road Roller για τον δεύτερο Dozer. Ποιο θα ήταν κάποιο suggestion που θα κάνετε για τον deck. Κάντε ένα like, ένα subscribe, αφήστε μερικά comments. Το λέω εδώ πέρα, έχω να το πω λίγο καιρό. Έχουμε Discord server και το link του Discord server είναι στην περιγραφή όλων των βίντεο μας μετά από την ανακοίνωση. Ναι, όπως είπα, κάντε like, subscribe, αφήστε comments και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.